Παρή βρίσκεται κοντά στο χωριό Ζαρός και Παναγιά. Μελαγχολία κυριεύει κάποιον μπαίνοντας στο χωριό. Μυρωδιά εγκατάλειψης, λιλασίες και πλιάτσικο στο χωριό που κάποτε φιλοξενούσε 300 κατοίκους. Φαρή τι σημαίνει? Φαρή έχω ακούσει ένα γέρο όταν ήμουν παιδί, ότι η λέξη φαρή λέγανε οι Τούρσοι το άλογο. Τώρα αλήθεια είναι, ψέματα είναι, δεν το γνωρίζω. Κύριε Στέλια, άμα θα κλείσετε τα μάτια και πάτε στην παιδική σας ηλικία όπου ζήσατε εδώ, στο Φαρή, ποιες είναι οι εικόνες που ξυπνούν πρώτες? Οι εικόνες που ξυπνούν στο... μέσα στην ψυχή μου είναι ότι τότε υπήρχε ανθρωπότητα. Υπήρχε σεβασμός. Εγώ έλεγα, το πιο μεγάλο μου τον έλεγα πάντα θείο. Χωρίς να με το πει κανείς, γιατί άκουγα τις πιο μεγάλες από μένα. Αυτό τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Δηλαδή από αυτά που ζήσαμε εδώ, σε αυτό το δρόμο, κάθε βράδυ καθόταν εδώ 10 άτομα, έτσι, άλλα 5, επειδή δεν ήταν όλοι μαζί, και ξέρω εγώ, να κάνουν τη λεγόμενη βεντζέρα. Να κάτσουν μέχρι... Ρολόγια δεν είχαν, το σας σπάνια θα έχει κάνει ρολόι. Να κάτσουν με τα σημερινά δεδομένα μέχρι 10 η ώρα, 11 ξέρω εγώ, και να πάνε για ύπνο. Το πρωί-πρωί να σηκωθούν, να φτιάξουν τα ζώα τους, ήταν αγροτικό χωριό, χωριζουλάκι είναι. Και να πάνε στη δουλειά τους. Δεν υπήρχε πέι. Ένα μικρό καφενεδάκι είχαν, το οποίο ήταν μόνο τα βράδια και τις γιορτές. Μετά πηγαίνανε στις δουλειές τους. Ήταν έτσι. Το 95% αγράμματα, δεν ξέρανε ούτε υπογραφή οι παλιοί. Η μάνα μου, Φερπίν, δεν πήγε ποτέ στο σχολείο. Τυπόθανε 97 χρονών. Και αν ζήλιγες ένα ντόνο κρυθάρι με το 1 και 10, πόσο κάνει, σε 2 λεφτά στο όρφινε. Τέτοιο μυαλό. Και δεν είχε πάει στο σχολείο. Κανείς. Ζούνε όμως όλες οι αδερφές, ήταν τρεις και ζούνε και τρεις. Γιατί ήταν η κοδέσμινα αδερφή της μάνα μου. Θα τη δω. Το Φαρί είναι κρυμμένο πίσω από το χωριό Παναγιά. Κανένας περαστικός της περιοχής δεν το εντοπίζει εύκολα. Εκεί στέκει σιωπηλό, εγκαταλελειμμένο, φανερώνοντας τα κατεστραμμένα του σπίτια τον εφιάλτη του πλιάτσικου. Το χωριό, στην ουσία, το εγκατέλειψαν όχι την κατοχή. Μετά. Μετά. Αυτό το έφαγε μάλλον πως το έφαγε η Γερμανία. Γιατί φύγανε από εδώ πολλοί και πήγαν στη Γερμανία. Α, τότε με τη μετανάστευση. Ναι, δηλαδή. Που ανοίξανε τώρα τη δεκαετία του 60 και ξέρω εγώ. Έτσι να πει, ήταν πάνω από 20 χρονών του 60, φύγαν όλοι. Και βρήκαν ευκαιρία. Ύστερα γυρίζοντας, δεν κάτσαν εδώ. Γιατί γυρίσανε, δεν κάτσαν στη Γερμανία, γυρίσανε. Φύγανε μοίρες, στο Ζαρό και στο Ηράκλειο έχουν πάει. Όπως εγώ πήγα στις μοίρες. Αγρίμια κι αγριμάκια μου, αγρίμια κι αγριμάκια μου. Λάφια, να λάφια μου. Αυτό λοιπόν ήταν το σπίτι σας. Αυτό ήταν του πατέρα μου το σπίτι. Εδώ. Εδώ, σε αυτό το σημείο γεννηθήκαμε 7 παιδιά.
τα έξε εν τη ζωή τώρα. Η κατάληξη τώρα είναι αυτό που βλέπετε. Έχουν κλέψει και έχουν. Τα πάντα που λείπουν τα έχουν πάρει. Και εδώ υπήρχαν τώρα τα πρώτα, τα παλιά τους αντισήμερα, τα πιθάρια. Τα... Αυτά τα είχατε όλα αφήσει εδώ. Ναι, και τα φύγαμε μπροσωρινά, πως θα τα παίρναμε. Και αυτοί τα πήρανε κάποιοι άλλοι. Δηλαδή εσείς εγκαταλείψατε το σπίτι και ήταν. Κλειστό όμως το σπίτι. Ναι, αλλά ήταν και μπορούσε να κατοικηθεί. Ναι, είχε τα πάντα μέσα. Ασφαλώς, όλα, τα πάντα. Και όχι μόνο εμείς, όλοι οι χωριανοί φύγανε. Και εγκαταλείψαμε το χωριό το οποίο το φταίξουμε, δεν είναι δικό μας, από το εγκαταλείψαμε. Και ήρθανε τώρα στο πιάτσικο, τα χάλασαν όλα. Εδώ είπαμε, είχε, το φαίνεται το πεζούλι αυτό, είχαν τα πιθάρια που βάνανε το λάδι, που βάνανε τα σιτηρά και ξέρω εγώ, τις εποχές εκείνης. Και πήγαινε γύρω-γύρω. Και γενικά σαν αποθήκη δηλαδή τόσο αυτό. Από πάνω τώρα που ήταν ο Ντάς μετά, έκαναν τα σχετικά της ζωής. Να έρθουν οι μυσαφύριδες, να μπουν στο σπίτι, το είχαν στολίσει, ξέρω εγώ. Στη μέσα μεριά δε, εκεί κάνουν 2 μέτρα, απάνω στα σανίδια, είχε κάνει ο πατέρας μου 2 τσιβώτια από ξύλα. Είχε βάλει τότε σε ένα μάστρο, είχε κάνει 2 τσιβώτια και έβαζε το καλοκαίρι το κρυθάρι, το στάρι, αυτά, για να περάσουν το χειμώνα. Και κοιμούμαστε πάνω εμείς. Δεν είχαμε δηλαδή εμείς κρεβατάκια και... Αυτά ήταν όλα την κατοχή. Και όλα τα σπίτια ήταν έτσι, κάπως έτσι. Έτσι, δηλαδή, ακριβώς. Πιο μεγάλη αποθήκη από το υπόλοιπο σπίτι. Ακριβώς, όπως είναι τώρα το σπίτι, ήταν σχεδόν όλα τα σπίτια τα ίδια στο χωριό. Με το ίδιο μοτίβο ζούσαν δηλαδή οι άνθρωποι. Όλοι. Εγώ θυμούμαι, γεννήθηκα το 39. Από το 44 και πέρα τα θυμούμαι όλα. Και θυμούμαι αυτή την κατάσταση. Απ' έξω τώρα είσαι που είσαι το χρησιμοποιούσε πισταριό. Και καθίζανε μετά παέ, έχουν γίνει γλέντια, έχουν γίνει πολλά πράγματα επί πέρα, στα παιδικά μου χρόνια. Εγώ ήμουν καλός μαθητής. Και ήθελε ο παππούς μου, ήταν ανογιανός, ήταν το σπίτι εκεί. Ήθελα να με πάνε στο γυμνάσιο, αλλά τα πράγματα σφιχτά. Δεν μπορούμε να πάω στην Πόβια. Πώς να πάω. Mm-hmm. Και με πήγε στραβά ο παππού μου, συμμύρεσε ένα γνωστό του και μου έβρισε ένα ξυλουργό. Λέει, πού θέλει να πας. Και είπα, στην τύχη τώρα το είπα, μοιραίο ήτανε. Και όντως βγήκα καλός επαγγελματίας. Εγώ τώρα είμαι συνταξιούχος και δικαιούμαι να πενεθώ, γιατί πρώτα δεν μιλούσα. Ήταν ντροπή. Και δημιούργησα οικογένεια, παντρεύτηκα, έχω 4 παιδιά. Μέχρι πότε είχε αυτός ο τόπος κατοίκους? Μέχρι το 82-83, έτσι, φύγανε τελευταίοι. Δεν χαλαστήκαν αμέσως. Εδώ τα τελευταία 10-15 χρόνια τα κάμανε τα χάλια τα δω. Τότε απλά σταμάτησε ο χρόνος, ενώ τώρα είναι σαν να έχουν βομβαρδιστεί. Παρόλα που τα βλέπαμε εμείς, δεν είναι πολύ δόκαμε και πολύ σημασία, λέει, το σφάλμα είναι δικό μας. Και πώς νιώθετε σήμερα που ακούγεται ότι αυτός εδώ ο τόπος πάει προς πώληση? Συμφωνείτε? Δεν συμφωνούμε, αλλά στην προκειμένη περίπτωση, που θα τα διαλύσουν όλα, να τα πάρει ένας, όποιος θέλει να τα πάρει, να τα ξαναχτίσει, να τα ξαναφτιάξει, ξέρω εγώ. Για μας τώρα δεν μπορούμε, μπορώ τώρα εγώ να αναλάβω. Να ξαναχτίσω τον πατέρα μου το σπίτι. Εγώ μετά 80 χρονών. Και να θέλω τα δικά μου παιδιά ζουν τώρα μια άλλη ζωή. Και μάλλον εκτός ορισμένων που αντιδρούν, μάλλον πως θα πουληθεί. Λέω εγώ. Αν φυσικά βέβαια να μην θέλουν να τα πάρουν τζάμπα, δεν τους τα δίνουν. Σας στεναχωρεί αυτό? Δεν
δεν μπορώ τώρα να ότι πω. Ότι αναγκαστικά, ας πούμε, συμφωνείτε. Αφού άμα θα πιάσει τα πράγματα σε γενικές γραμμές, έχω και ευθύνη και εγώ στο κάτω-κάτω. Μην τα λέμε όλα να λέμε οι άλλοι είναι κακοί και εμείς καλοί. Αν εξισκωνόμαστε, η δικιά μου γενιά όλοι, πριν 20 χρόνια που ήταν το χωριό, δεν το είχαν χαλάσει. Να πιάσουμε ένα, να βάλουμε σκοπούς, ρε αδερφέ. Αλλά ο άλλος, δεν βαριέσαι εγώ τη δουλειά μου, ο άλλος το ίδιο, ξέρω εγώ, σε κάμενε τη δουλειά του στο πιάτσικο. Επομένως, φέρνουμε ευθύνη. Δίπλα στις βρή, μαύρα μου μάτια, δίπλα στις βρή, ζεις την δροσιά, φύτρωσε μια τριάντα φυλά. Σε όλο το χωριό, το μοναδικό κτίσμα που στέκει αγέροχο είναι ο ναός. Ναι, η εκκλησία. Ποια εκκλησία είναι αυτή? Ο Άγιος Ιωάννης είναι ο εργολόγος. Δηλαδή... δεν τη χαλάσανε την εκκλησία, του έρατα. Και ο κόσμος, δηλαδή, 29 Αυγούστου επισκέπτεται το χωριό για να ναι, λειτουργηθεί. Ναι, εγώ ήρθα, φέτος ήρθα, ήταν πολύ. Γιατί συμπίπτει να μην έχει, πάει γύρω-γύρω εκκλησία εργολόγου στα άλλα χωριά. Οπότε μυρίζει εγκατάλειψη και μία φορά το χρόνο το χωριό γεμίζει πάλι ναι, κόσμο και παίρνει. Πλιάτσικο δεν άφησε κανένα σημάδι ανθρώπινης ύπαρξης στο φαρί. Σήμερα όλες οι πόρτες των σπιτιών είναι ανοιχτές, μα είναι θαμμένες οι ιστορίες της ζωής των ανθρώπων που έζησαν σε αυτό το χωριό.